Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Golf 5 1,6 FCI. Είναι ο εγκέφαλος ο Bosch, ο MED 9510. Αυτό που θα κάνουμε είναι ξεκλείδωμα εγκεφάλου, γιατί το αυτοκίνητο κάποιες φορές δεν παίρνει μπρος και αναβοσβήνει το κλειδάκι στο καντράν και δεν αφήνει να πάρει μπρος. Πάμε να κάνουμε ξεκλείδωμα τώρα τον εγκέφαλο. Εδώ πάμε να διαβάσουμε τα δεδομένα του. Αυτά είναι όλα τα δεδομένα του και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να τον ξεκλειδώσουμε. Να γράψουμε το κατάλληλο αρχείο για να ξεκλειδώσουμε το immobilizer. OK και εγγραφή. Πολύ ωραία. Οπότε είναι έτοιμος ο εγκέφαλος να τον κουμπώσουμε στο αυτοκίνητο ξεκλειδωμένος. Έχω εδώ τώρα τον εγκέφαλο συνδεμένο στον πάγκο με το φωτοτυπικό. Πάμε να δούμε το διαγνωστικό, την κατάστασή του. Στο adaptation εδώ πέρα θα συνδεθούμε, θα μας βγάλει τα ασυριακά του νούμερα. Ωραία. Εδώ πέρα τις βλάβες επειδή δεν έχει πόσα πράγματα συνδεδεμένα. Ωραία. Και στο adaptation, όπως φυσικά όταν υπάρχει ενεργό το immobilizer, στο adaptation στο κανάλι 91 με ενεργό το immobilizer είναι το 4 το νούμερο, ότι είναι ενεργό το immobilizer. Όταν είναι απενεργοποιημένο το immobilizer αλλάζει η κατάστασή του σε 1. Οπότε εδώ πάμε στο κανάλι 91 που το έχω απενεργοποιήσει το immobilizer, θα άλλάξει η κατάστασή του από 4 σε 1. Πάμε να το διαβάσουμε και άλλαξε η κατάστασή του σε 1. Ωραία. Ο εγκέφαλος είναι έτοιμος, ξεκλείδωτος να μπει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος.